Το μαγικό τσάι. Όλοι, τι καλός άνθρωπος ο Δόκτωρ Τζέκιλ, μας αφήνει τσάι έξω από το σπίτι του. Έχεις δίκιο, Στάνλεϊ. Είναι καλός άνθρωπος. Μακάρι να έχει κι άλλους τέτοιους ο κόσμος. Ίσως αυτό να είναι επιτέλους το φάρμακο για τη γρήπη. Θα το δοκιμάσω. Πάλι τα ίδια. Και αυτό εδώ το φάρμακο με κάνει κακό, Μίστερ Χάιντ. Θα το πετάξω πριν αρχίσω να το συνηθίζω. Τέλειωνε με το τσάι σου, Στάνλεϊ. Πρέπει να συνεχίσουμε την περιπολία. Έρχομαι αμέσως, όλοι. Μα πού να πήγε άραγε? Στάνλεϊ! Τι είναι αυτό? Ώστε έχουμε φαρσέρ στη γειτονιά, Θα του δείξω εγώ τι αστυνομικός είμαι. Να σε λοιπόν. Πού είμαι? Αυτό θέλω να ξέρω κι εγώ. Όποτε σε θέλω εσύ χάνεσαι. Μείνε τώρα εδώ να πάρω τον αρχηγό. Εμπρός, αρχηγέ. Αναφέρω ότι υπάρχει ένας τρελός που μου επιτέθηκε εν ώρα υπηρεσίας και έφυγε. Μάλιστα. Ναι, μπορώ να το περιγράψω. Έχει μακριά κίτρινα μαλλιά, φοράει κάπα και έχει ένα σαχλό γέλιο. Περιμένετε λίγο, αρχηγέ. Μόλις τον είδα, θα σας ξαναπάρω. Έλα, Σταν. Μα, πού πήγε πάλι? Τι ηλίθιο πλάσμα. Όχι, βοήθεια, βοήθεια. Πού να πήγε όλοι άραγε? Για όλα αυτά φταίς εσύ. Μα δεν έκανα τίποτα. Αυτό λέω κι εγώ, ποτέ δεν κάνεις τίποτα. Περπάτα μπροστά μου και να μην εξαφανιστείς πάλι, Στάνλεϊ, εσύ είσαι. Ο Φαρσέρ Φαντομάς εσύ. Ωραία συμπεριφορά, Στάνλεϊ. Να κάνεις φάρσες εν υπηρεσία. Πρέπει να κάνω το καθήκον μου και να του δώσω πρόστιμο. Στάνλεϊ, δεν είσαι στα καλά σου. Θα σε πάω στο δόκτωρα Τζέκιλ να δούμε τι έπαθες. Το πιο πιθανό είναι να ήπιε αυτό το φάρμακο που πέταξα πριν λίγο από το παράθυρο. Μα βέβαια, αυτό είναι. Πάλι τα ίδια άρχισε, γιατρέ. Γρήγορα, δώστε μου να πιω κι εγώ λίγο από αυτό. Δεν τον αντέχω έτσι. Ένα μου μένει να κάνω, να γίνω κι εγώ σαν κι αυτόν.